Θυμάσαι τους Super Ninjas? Ο Owen πολεμάει το έγκλημα όλα με κάθε όπλο. Super Ninjas κάθε Σαββατοκυριακό στις 4:45 μόνο στο Nickelodeon. Το μόνο που θέλω να ακούσω να λες είναι πάρε το μονσούνο σου από πάνω μου. Πάμε! Λος! Μονσούνο! Καινούργιος κύκλος κάθε Κυριακή στις 10:35 στο Nickelodeon. What? Και εσύ Σάιμον θα μάθει πως η ζωή Εσύ Simon, you need glasses. What? δεν είναι πάντα εύκολη. Εσύ Σάιμον, you need braces. What? Δεν είναι πάντα απλή. Αλλά η ζωή And this is Simon, the most popular girl in school. δεν χρειάζεται να είναι τέλεια. I'm not perfect. Και μπορείς πάντα να περνάς καλά. I'm busy Simon. These are my friends and we are Gravity Fly. Κάτω όλα καινούργια σειρά. Κάθε μέρα στις 9 το βράδυ στο Nickelodeon. Peace out, Girl Scout. Ο καλύτερος φίλος του ανθρώπου είναι ο χειρότερος εχθρός του κακού. Ο Double Puppy κανονίζει τους κακούς και δεν μασάει. Tough Puppy, Δευτέρα με Παρασκευή στις 6 και 10 μόνο στο Nickelodeon. Αυτά είναι τα χελονομιτζάκια και αυτός είναι ο Μάικελάντζελο. Όνομα Μάικελ. Οπλισμός, τρόπαλα, ρόλος, ο άθεος. Πολυατέσσα! Όταν απεγνωσμένα τους χρειαζόμαστε, ο Μάικ και τα αδέλφια του είναι προορισμένα να σώσουν τον κόσμο. Τα χελονομιτζάκια απολύμουν δικαιοσύνη. Κάθε Κυριακή στη 1:45 μόνο στο Nickelodeon. Καινούργια επεισόδια με το αγαπημένο σας φουντάρι. Αγγελίσιος, περνάμε τέλεια καλαμάρι, όνειρα προμηθή. Καλοκαιρινές σαβολές με τον Έτς Φουνταράκι. Σήμερα στις 3:04 στο Nickelodeon. Πάω να σας φέρω το απογευματινό σας. Οπα! Smart! Ξέρω τι θέλω, είναι μεγάλος, θέλω αυτό που είναι καλό. Έχει πίεση, είναι στιμόφωνη και μαγικό. Όπα θέλω smart! Θέλω smart! Παιδιά, ετοιμάστε κι εσείς τα Delta Smart σε 3 φανταστικές γεύσεις. Τώρα έχετε και το δικό σας γάλα. Νέα σειρά Delta Smart για παιδιά που ξέρουν τι θέλουν. Τρέχα κι εσείς στο νέο site του Λαβάσκηρη. Γράψεις ένα μοναδικό κοσμογέλιο, μπες στην κλήρωση, κέρδισε τώρα. Λάπτοπ MP3 στις ώρες. Πες γρήγορα. Λαβάσκηρη.gr